Και κύριε, τώρα στο θέμα της αύξησης, των αυξήσεων μάλλον, στα καύσιμα και πάλι, μέσα στον τελευταίο μήνα, τουλάχιστον η τιμή της αμόλυβδης βενζίνης ανέβηκε, όχι στον τελευταίο χρόνο καλύτερα, ανέβηκε στα 30 σεντ πάνω άνοδο και αναμένεται ότι θα έχουμε κι άλλη αύξηση μέσα στο Φεβρουάριο, περαιτέρω αύξηση δηλαδή, και είναι μια κατάσταση η οποία πραγματικά είναι πλέον δεν παλεύεται, ανυπόφορη. Πώς να τα βγάλει πέρα ο πολίτης, γιατί οι αυξήσεις είναι αλυσιδωτές. Δεν είναι μόνο το καύσιμο που βάζουμε στο όχημα ή στη μοτοσυκλέτα, είναι και τα μεταγωγικά, οι μεταφορές που επίσης βάζουν πάνω. Άρα βάζουν πάνω τα προϊόντα και ανεβαίνει η κατάσταση. Θα μας πούνε βεβαίως είναι η άνοδος στην τιμή του βαρελιού, του μαύρου χρυσού και όλα αυτά τα υπόλοιπα που τα μάθαμε απ' έξω. Αλλά από την άλλη, αυτό δεν αφαιρεί την ευθύνη από πλευράς της οποιασδήποτε κυβέρνησης να απαλαφρώσει με άλλα διαφορετικά μέτρα τους πολίτες και το βαλάντιό τους. Θα μιλήσουμε με τον Μάριο τον Δρουσιώτη, τον πρόεδρο του Παγκύπριου Συνδέσμου των Καταναλωτών. Κύριε Δρουσιώτη, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, κύριε Δρουσιώτη, είναι η τιμή της αμόλυβδης σήμερα στο 1,37 το λίτρο. Το πετρέλαιο κίνησης στο 1,45 και το θέρμανσης 0,97 το λίτρο. Και θα ανέβει και άλλο, κύριε Δρουσιώτη, όπως τα βλέπετε τα πράγματα. Θα ανέβουν και μάλιστα πολύ πιο ψηλά και προβλέπουμε ότι θα φτάσουν και ίσως και το 1,50 σε 1-2 μήνες. Δηλαδή και σήμερα υπάρχει ακριβό πρατήριο, το πιο ακριβό πρατήριο, πολύ βενζίνη 1,41 και το πιο ακριβό στο πετρέλαιο κίνησης πολύ 1,51. Μάλιστα. Δηλαδή ήδη από τώρα οι ακριβές τιμές φτάσαν εκεί σε αυτά τα επίπεδα και δυστυχώς, με συγχωρείτε, θα συνεχίσει αυτή η άνοδος και οι εκτιμήσεις μας είναι ότι μέχρι τον Μάρτη δεν θα βγει ο Μάρτης και θα είμαστε τουλάχιστον 10 σεντ πιο ακριβά που, από το Γενάρη. Πού τι βασίζεται αυτή την εκτίμηση, γιατί είναι μια σοβαρή εκτίμηση, κύριε Δρουσιώτη? Ναι, είναι μια εκτίμηση δυστυχώς που βασίζεται στα δεδομένα των διεθνών τιμών πετρελαίου. Και βλέποντας την αύξηση των διεθνών τιμών πετρελαίου και τις κριτικές που γίνονται και τις αναλύσεις από διεθνείς αναλυτές, βλέπουμε ότι δεν θα αργήσει η διεθνή τιμή του πετρελαίου το πολύ μέχρι τέλος του Μάρτη, άντε και αρχές του Απρίλη, να φτάσει και να σπάσει το φράγμα των 100 δολαρίων το βαρέλι. Ναι. Άρα αυτό το φράγμα προϋποθέτει πάνω από 10 σεντ αύξηση στις τελιανικές τιμές στην Κύπρο. Δηλαδή, εν ολίγης, αυτό θα δημιουργήσει νέες πληθωριστικές τάσεις, κύριε Δρουσιώτη, όπως μας το λέτε. Ναι, αυτό είναι και το μεγαλύτερο μας πρόβλημα και η έγνοια μας. Αυτές οι τιμές, όπως συνεχίζουν και όπως εκτιμούμε, θα έρθουν και μέσα στον Απρίλιο-Μάιο, θα επηρεάσουν τα άλλα εμπορεύματα και υπηρεσίες, θα μετακινηθούν σε εμπορεύματα και υπηρεσίες, θα αυξηθούν οι τιμές, με απότοκο να αυξηθεί και ο πληθωρισμός. Ναι. Και ευχόμαστε να μην είναι τέτοια η αύξηση του πληθωρισμού, ώστε να χρειαστεί και παρέμβαση της Κεντρικής Τράπεζας με αύξηση των επιτοκίων. Τώρα, και τι παρέμβαση μπορεί να γίνει σε αυτές τις περιπτώσεις? Σε αυτές τις περιπτώσεις κανείς δεν μπορεί να συγκρατήσει τις διεθνείς τιμές. Το μόνο που μπορεί να γίνει είναι το κράτος, μες στα πλαίσια των δυνατοτήτων του, να βοηθήσει τους πολίτες του αυτές τις δύσκολες περιόδους, που λέω ότι σε 1-2 μήνες θα είμαστε σε πολύ χειρότερη κατάσταση από πλευράς τιμών, καυσίμων και ενέργειας, να τους βοηθήσει. Μάλιστα. Και κάναμε ήδη μία πρόταση και μία μελέτη και είπαμε ότι το κράτος είχε έσοδα λίγο πριν τις κορονοϊόν, είχε αλφα έσοδα. Ναι. Ήρθαμε και είπαμε ότι οι τιμές τότε που ήταν το Μάρτι, αρχές του Μάρτη του 20, ήταν αλφα τιμές. Τον αρχές Μαΐου του 21, αυτές οι τιμές φτάσαν τις τιμές που ίσχυαν αρχές του Μάρτη του 20 πριν τον κορονοϊό. Πριν από την πανδημία, μάλιστα. Ναι, ναι. Λοιπόν. Και ήρθαμε και είπαμε εμείς στη μελέτη μας απλά πράγματα, ότι το κράτος με εκείνες τις τιμές που ίσχυαν πριν την πανδημία και
αρχές του Μάη να έχει αυτά τα έσοδα που είχε να μην επηρεαστούν. Όμως ναι, από τον αρχήν του Μάη μέχρι σήμερα ανεβήκαν οι τιμές και είπαμε ότι αυτά τα επιπλέον έσοδα τα οποία εισπράξε το κράτος λόγω του ότι ανεβήκαν πιο ψηλά που πριν τον κορονοϊό οι τιμές, τουλάχιστον αυτά τα έξοδα να τα διαθέσει με κάποιον τρόπο για ανακούφιση ως αντισταθμιστικά, των πολιτών. Μάλιστα. Λοιπόν. Ναι, και οι εκτιμήσεις είναι ότι μέχρι τέλος του Γενάρη ναι, το κράτος είχε επιπρόσθετα έσοδα 16 εκατομμύρια. Μάλιστα. Λοιπόν, θα μιλήσουμε και αύριο με τον Διευθυντή της Υπηρεσίας Προστασίας Καταναλωτή του Υπουργείου, του Υπουργείου Εμπορίου, για να δούμε τι σκοπεύουν να κάνουν από πλευρά τους, αν θα κάνουν κάτι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Δρουσιώτη, για την παρέμβαση. Και εγώ, ναι, και εγώ να είστε καλά.